Είμαστε οι Bad Miners και σήμερα παίζουμε στον server Hypixel. Το link θα είναι στο description. Σήμερα θα παίξουμε Creeper Attack. Εγώ είμαι Bad Miner GR. Και εγώ Bad Miner SPG. Και Τώρα θα αρχίσουμε. ας ξεκινήσουμε. Πάμε. Μπες στο παιχνίδι. Νομίζω, ναι, εδώ πάνω είναι. Ωραία. Μόνο δύο είμαστε. Όλο και κάποιος. Ναι. Θα μπει κανείς? Πώς το βλέπει? Μπήκε ένας. Θα μπει κανείς ή δεν θα μπει? Να ζει κανείς, να Ή ζει. μπει. 4. Θα σπάσω το Emerald εδώ. Κοίτα, θα το σπάσω. Σε 5 χρόνια το πολύ. Έλα, μην πεις μπροστά μου, το έχω. Το έχω. Έλα. Εγώ έρχομαι, αυτό βέβαια. Κάποιος έφυγε. Ναι. Εγώ το σπάσα. Να δοκιμάσουμε άλλο σερβερ. Μπαίνω μπροστά σου. Να δοκιμάσουμε άλλο σερβερ. Ναι. Τώρα μπήκαν, άστα. Έπρεπε να πούμε εμείς θα φύγουμε για να μπουν όλοι. 6. Νομίζω στους 7 ξεκινάει. 7. Όχι, στους 10 λογικά. Ναι, στους 10. Ναι, γεια σας, φεύγουμε. Και κάποιος μπήκε. Άντε, γεια, φεύγω. Και κάποιος μπήκε. Την ώρα που λες φεύγουν. Γεια σας, έφυγα. Έλα, φεύγω, γεια σας. Εντάξει, δεν μπήκε. Είμαστε σχεδόν φύγει. Μπήκε, έλα του. Αυτό το παιχνίδι είναι... πρέπει να έχεις... Τι να έχεις, εντάξει, πρέπει να είσαι καλά στο κλικ. Εντάξει, το bow όχι τόσο πολύ. Εντάξει, πρέπει να έχεις το bow. Θα βγάλω το texture pack, γιατί... Ένα στο ποντίκινο, επειδή είναι επαγγελματικό και πλήκτρο, το οποίο... Ναι, και το F5. Πάνω από ένα κλικ. Ναι. Μπορώ να κάνω γύρω στα 4 κλικ αυτό. Αλλά το κάνει πάρα πολύ γρήγορα και δεν νομίζω ότι θα με κάνει αυτό. Έτσι, γιατί έχω τα... το video settings, particles, μήνυμα θα βάλω. Δούλεψε, ναι, όχι. Εντάξει, όταν το bow δεν χρειάζεται πολύ. Σπάνια χρειάζεται. Άμα είσαι κοντά στο creeper είναι πιο εύκολο. Ναι, και είμαι και πρώτος. Εγώ στέκομαι μπροστά, ρίχνω ένα shot και ένα bow και τρέχω πάνω. Έτσι. Αλλά το bow δεν ξέρω κάτι. Και για να το προλαβαίνεις γρήγορα μπορείς να κάνεις τέτοιο. Να έχεις το shift πατημένο και να πηγαίνεις δίπλα του έτσι για να το χτυπάς. Έφυγε. Πλάκα όμως το bow παίρνει μια καρδιά, μια γραμμή τέλος πάντων. Είναι εδώ ένα iron vein. Αυτό αν σε πάρει από πίσω δεν σε αφήνει. Ναι, βέβαια. Και εντάξει τους αποσπάει όλους. Σε αποσπάει αυτό. Γιατί έρχεται από πίσω σου. Όσα iron golem προτείνω να κάνουν με bow. Ναι. Όταν είσαι μακριά, Όταν είσαι κοντά και το βαράς θα σε κυνηγήσει. Όπα, αυτό πάει κοντά, επικίνδυνο.
Εντάξει, το έφαγα το. Έχω 9 kills. Φάτο ρε το. Έλα. Το φάγα. Όχι, δεν το φάγα. Αν έχεις να πάρεις τέτοιο, αν έχεις 750, νομίζω καλύτερο είναι να πάρουμε... Ρε πέθανε. Αν είχες τα 750 gold και κάτω, νομίζω καλύτερο είναι να πάρεις το armor, το iron armor. Νομίζω γιατί αν πεθάνεις χάνεις πάρα πολύ χρυσό. Έχω 464. Αν πεθάνεις χάνεις 200 κάτι. Ακόμα πρώτος είμαι εγώ. Όχι skeletons. Δεν έφαγα. Εντάξει, δεν έχει τα kills. Δεν δίνει όποιος έχει φάει το πιο πολύ damage. Όποιος έχει δώσει το πιο πολύ damage. Δίνει για το ποιος έχει κάνει το τελευταίο hit. Το overkill. Στο lane 3 έχει ένα power και έχει και ένα άλλο. Όμως το πάμε, τρέχουμε πίσω. Πήγαμε. Έχω 12 kills. Πλάκα. 13, όχι, κάποιος άλλος το πήρε. Όχι, τι γίνεται με αυτό το πίγμα. Όπου έχω τα particles, όχι τα particles, έχω κάτι, ένα texture pack νομίζω και δείχνει αίμα όταν τα χτυπάς. Είναι εκνευριστικό, αν τα δεις στο βίντεο, πάρα πολύ εκνευριστικό. Εντάξει, στο βανίλα άμα το δεις. Ναι, εσένα σου δείχνει. Αν το high pixel. Αν το high pixel τότε. Νόμιζα ότι έφταιγε για το... Ούτε texture pack έχω. Ωραία, με πήρε το Iron Golem από πίσω. Ναι. Έλα, φάτε το κάποιος. Μαν. Το έριξε ένα... Όπως με κυνήγαγε, γύρισε, έριξε ένα με τον bow. Και το πέτυχα. Και τώρα έχει και blazes. Πάρα πολύ. Θα πάρτε και σε αυτό. Τώρα θα πάρω iron armor. Νομίζω είναι το καλύτερο. Καλύτερη επιλογή. Γιατί αν πεθάνεις χάνεις πάρα πολύ χρυσό. Πόσο έχει το iron armor? 750 νομίζω. Ναι, 750 έχει. Και το iron sword 750. Τα leather στα δίνει έτσι αλλιώς, Σαν δίνει από την αρχή τα leather. Ωραία, κοντεύω να πεθάνω. Έλα. Έχω 3 καρδιές. 3,5 και έχω 100 εκατομμύρια ζώα πάνω μου. Όχι. Μου σκότωσα και ένα τέτοιο. Ωραία φίλε. Έχω 2 καρδιές και 1,5. Όχι, τώρα έχω 3. Έλα. 5 καρδιές έχω. Ποιο wave τελειώνει? Ποιο? Όχι, συνεχίζεται μέχρι να πεθάνει ο trader. Συνεχίζεται. Αυτό στη μέση, ο villager. Τα creepers πηγαίνουν πάνω του και ανατινάζονται. Και Ναι. αν φάει πάρα πολύ damage και πεθάνει, αυτός τελειώνει, αλλά συνεχίζεται συνέχεια. Και κάποια στιγμή βγαίνουν, νομίζω, 5 Iron Golem κάποια στιγμή στο Wave 8.
Αλλά δεν έχω φτάσει. Ωραία, πέθανα. Συγγνώμη αν μου κόπηκε το βίντεο. Σταμάτησε το Bandicam. Με συγχωρείτε. Εντάξει, ξαναξεκίνησα. Τα ζόμπι εδώ μεταξύ. Ωραία, εντάξει, έληξε το μάτς. Δεύτερος βγήκα. 14 γύρω, εντάξει, καλά ήταν. Λοιπόν, νόμιζα... Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν είναι τίποτα άλλο. Το link, ο server πάλι θα είναι στο description. Ναι, Και το επόμενο βίντεο, πατημένος εδώ. γεια σας.